Και τώρα πια καταλήξαμε στα γενικότερα συμπεράσματα και σας διαβάζω έτσι το καταληκτικό κείμενο. Αντιμέτωποι με πρωτοφανή προβλήματα στις τοπικές κοινωνίες, με περικοπές πόρων που δεν είχαν προηγούμενο, οι 5 δήμαρχοι σε όλο αυτό το διάστημα ανταλλάξαμε εμπειρίες και καλές πρακτικές. Μοιραστήκαμε συγγένειες, αναγνωρίσαμε όμως και κάποιες κρίσιμες υπαρκτές διαφορές. Αναλάβαμε σημαντικές νομοθετικές πρωτοβουλίες με άμεσες επιπτώσεις για την ασφάλεια. Με συγχωρείτε, μου είχετε φέρει το προηγούμενο κείμενο. Έτσι. Όχι. Τι. Ναι. Μου είχετε φέρει το προηγούμενο κείμενο.